Πέμπτη Κυριακή του Λουκά σήμερα, αγαπητοί χριστιανοί, και η Ευαγγελική περικοπή που ακούσαμε πριν λίγο αναφέρεται στην παραβολή του πλούσιου και του Λαζάρου, την οποία είπε ο Κύριος στους ακροατές του με την ευκαιρία κάποιας ομιλίας του πάνω στο θέμα του πλούτου. Υπήρχαν δύο άνθρωποι, είπε ο Κύριος. Ο ένας ήταν πλούσιος πολύ και δεν του έλειπε τίποτε. Είχε όλα τα αγαθά. Έτσι, κοιλιόδουλος, φιλίδωνος και σκληρόκαρδος καθώς ήταν, περνούσε τη ζωή του ευτυχισμένα με καθημερινές διασκεδάσεις και πολυτελή φαγοπότια, χωρίς αγάπη και καλοσύνη, χωρίς να σκέφτεται κανένα, χωρίς να δείχνει εσπλαχνία και συμπόνια προς τους πάσχοντες και έχοντες ανάγκη συνανθρώπους του. Ο άλλος, που τον έλεγα Λάζαρο, ήταν πάρτοχος, άρρωστος και ανίκανος να εργαστεί από τις πληγές του που είχε στο σώμα του. Ρακένδυτος και πεινασμένος, εσύρετο με δυσκολία και κατέκητο εγκαταλελειμμένος κοντά στη μεγάλη πολυτελή εξώπορτα του πλουσίου. Εστερήτω από όλα, δεν είχε ούτε συγγενείς, ούτε φίλους να το συντρέξουν. Δεν είχε ιατρόν να περιποιηθεί τις πληγές του. Οι σκύλοι του έγλεφαν τις πληγές, καθώς αυτές έχαιναν στο ημίγυμνο σώμα του. Πεινασμένος, προσπαθούσε να μαζέψει λίγα ψίχουλα που ερίπτοντο στο δρόμο από το τραπέζι του πλούσιου για να απαλύνει την πείνα του. Όμως, παρόλη τη δυστυχία του, δεν εγόγγιζε κατά του Θεού, ούτε παρεπονείτο κατά του άσπλαχνου πλούσιου, και περνούσε τις δοκιμασίες του με υπομονή και καρτερία. Κάποια στιγμή όμως τα πράγματα άλλαξαν και οι δύο, και ο πλούσιος και ο πτωχός Λάζαρος, απέθαναν. Και ο μεν Λάζαρος πήγε στον παράδεισο, στον τόπο της χαράς και της ευτυχίας, ανάμεσα στους πατριάρχες, τους προφήτες, τους Αγίους και τους μάρτυρες. Ο δε πλούσιος πήγε στην κόλαση, στον τόπο του σκότους και των βασάνων. Όταν ο πλούσιος αντίκρισε το σκότος της κολάσεως και ένιωσε τη φρίκη της, σήκωσε τα μάτια του και από μακριά είδε τον Λάζαρο στην αγκάλη του Αβραάμ, μέσα στο μακάριο θεϊκό φως του παραδείσου. Και τότε, μη αντέχοντας το μέγεθος της δυστυχίας του, παρεκάλεσε τον Αβραάμ να στείλει τον Λάζαρο και να του δώσει μια σταγόνα νερό για να δροσίσει την καταξηραμένη από το καμίνι της κολάσεως γλώσσα του. Η παράκληση του όμως ήταν αδύνατο να εισακουστεί. Ο τόσο φιλόξενος και σπλαχνικός πατριάρχης Αβραάμ το απέκλεισε ρητά. Μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα εστήριχτε, απάντησε. Δηλαδή, ανάμεσα σε σένα και σε μας, του είπε, υπάρχει τεράστιο χάσμα, χωρισμός οριστικός και αμετάκλητος, ώστε να μην μπορεί κανείς ούτε από εμάς που είμαστε εδώ στον Παράδεισο να έρθει εκεί, ούτε και από εσάς που βρίσκεστε στην κόλαση να έρθει εδώ. Έτσι ο πλούσιος
βλέποντας ότι δεν υπήρχε για αυτόν πια ελπίδα σωτηρίας, παρακάλεσε τον Αβραάμ να στείλει τον Λάζαρο στη γη, στο σπίτι του πατέρα του, για να βεβαιώσει τους αδελφούς του που ζούσαν ακόμα στην γη για όσα συμβαίνουν στην μεταθάνατον ζωή και να μετανοήσουν, ώστε να μην έρθουν και αυτοί στον τόπο αυτόν της τιμωρίας και των βασάνων. Αλλά και πάλι ο Αβραάμ αρνήθηκε, λέγοντας του πως τα αδέρφια του κάτω στη γη έχουν τα θεόπνευστα βιβλία της Αγίας Γραφής που τους διδάσκουν και τους βεβαιώνουν για όλα αυτά. Και στην επιμονή του πλούσιου να στείλει ο Αβραάμ τον Λάζαρο στη γη, γιατί μόνον τότε θα μετανοήσουν, όταν δηλαδή αναστηθεί κάποιος από τους νεκρούς και τους βεβαιώσει για όσα συμβαίνουν στην μεταθάνατο ζωή, ο Αβραάμ έθεσε τέρμα στη συζήτηση, λέγοντας πως αν δεν έχουν την καλή διάθεση να υπακούσουν στον Λόγο του Θεού, δεν θα πιστούν και αν ακόμη αναστηθεί κάποιος εκ των νεκρών. Και πράγματι έτσι συμβαίνει. Μήπως δεν ανέστησε ο Κύριος τον ιόν της χήρας στην Ναΐν? Μήπως δεν ανέστησε την κόρη του Ιαΐρου? Μήπως δεν ανέστησε τον φίλο του Λάζαρο που είχε 4 μέρες στον τάφο? Και το σπουδαιότερο απ' όλα, μήπως και ο ίδιος ο Κύριος δεν αναστήθηκε εκ των νεκρών? Και όμως μέχρι σήμερα υπάρχουν ακόμη οι άπιστοι που δεν πιστεύουν ούτε στον Θεό, ούτε στην άλλη την αιώνια ζωή, ούτε στον παράδεισο και την κόλαση. Χριστιανοί μου, με ζωηρό πάντοτε ενδιαφέρον ακούουμε κάθε χρόνο την εξαιρετική αυτή παραβολή του πλούσιου και του Λαζάρου. Και τούτο γιατί μας μεταφέρει από τον πρόσκαιρο και επίγειο κόσμο στην αιώνια μεταθάνατο ζωή και μας παρουσιάζει τις συνέπειες της επίγειας συμπεριφοράς μας. Γιατί η άλλη ζωή δεν είναι παρά ο αντίλαλος της παρούσης. Μόνοι μας γράφουμε και υπογράφουμε την αιώνια καταδίκη μας ή την αιώνια σωτηρία μας. Αν ζούμε εδώ στη γη, μέσα στην ανομία, χωρίς ήκτο και συμπόνια προς τον συνάνθρωπό μας, θα έχουμε στην άλλη ζωή σύντροφο τον πόνο και τη δυστυχία. Αν αντιθέτως στολίζουμε τη ζωή μας με πράξεις καλές και κυρίως αν την εφοδιάζουμε με έργα καλοσύνης προς τους συνανθρώπους μας, μάλιστα δε προς εκείνους που πονούν και υποφέρουν, τότε θα συμμετάσχουμε κι εμείς στην Βασιλεία του Θεού και θα γευόμαστε την ευτυχία του Παραδείσου. Αν ο πλούσιος του σημερινού Ευαγγελίου πίστευε στον Θεό και στη μέλουσα ζωή και έσκυβε προς τον πτωχό και άρρωστο Λάζαρο με αγάπη αδελφική, αν τον συμπονούσε, αν στον πρόσωπο του Λαζάρου αναγνώριζε έναν αδελφόν του Κυρίου και επομένως και αδελφόν δικό του και του έδειχνε έμπρακτη αγάπη ασκώντας την αρετή της ελεημοσύνης, τότε θα εξασφάλιζε και αυτός περίλαμπρη και πανευτυχή θέση στους κόλπους του Αβραάμ μέσα στον Παράδεισο. Ο πλούσιος όμως του σημερινού Ευαγγελίου, μεθυσμένος από τα πλούτη του, έπεσε στην κρεπάλη και την ματαιότητα και λησμόνισε τα πάντα. Έσβησε από τη σκέψη του και την καρδιά του κάθε ιδέα περί μελούσης ζωής
και περιόρισε όλη την ύπαρξή του στην επίγεια ζωή και αυτήν επεδίωκε να απολαύσει. Ανήκε στην κατηγορία των ανθρώπων εκείνων, «Ον Θεός η κοιλία και η δόξα εν διεσχήνει Αυτόν, ή τα επίγεια φρονούντες ον το τέλος απώλεια», κατά τον Απόστολο Παύλο. Θα μπορούσε με τα αγαθά που του είχε δώσει ο Θεός και αυτός να ζήσει δε καλά και τους δυστυχείς, τους αρρώστους, τα ορφανά, τις χήρες και όλους όσοι είχαν ανάγκη να βοηθήσει και να προστατεύσει. Αυτός όμως λησμόνισε και τον παράδεισο και την ψυχή του και τις υποχρεώσεις του απέναντι στην πάσχουσα κοινωνία. Αυτό ήταν το μεγάλο του έγκλημα, η περιφρόνηση του Θεού και των συνανθρώπων του. Γι' αυτό και μετά θάνατο τον περίμεναν τα βάσανα της κολάσεως. Άνθρωποι όμως με την νοοτροπία του πλούσιου της σημερινής ευαγγελικής περικοπής υπάρχουν δυστυχώς και σήμερα, αδελφοί μου. Άνθρωποι πλούσιοι, αλλά σκληρόκαρδοι, άσπλαχνοι και ασυγκίνητοι μπροστά στην δυστυχία των συνανθρώπων τους. Άνθρωποι που λησμονούν ότι σύμφωνα με τη διδασκαλία της Αγίας Γραφής ο πλούτος δεν ανήκει σε κανένα, είναι του Θεού και παραχωρείται στους ανθρώπους να τον χειριστούν, όχι εγωιστικά για τον εαυτό τους, αλλά και για τους άλλους, τους αδελφούς του Κυρίου, τους φτωχούς και τους πάσχοντες, τους γυμνούς και τους αδύνατους, τους αρρώστους και πεινασμένους. Ζαλισμένοι από το δηλητήριο του πλούτου τους, έχουν θέσει ως σύνθημα και σκοπό της ζωής του το φάγομεν, πίωμεν, απολαύσομεν. Κανένα ιδανικό, καμιά ευγενική αρχή δεν τους ενδιαφέρει και δεν τους απασχολεί. Η δίψα του πλούτου τους κάνει σκληρούς, άδικους και ασυνεπείς στις υποχρεώσεις τους. Ούτε τους γυμνούς, ούτε τους πεινασμένους βλέπουν, ούτε καν για τους φίλους τους ή τους οικείους τους, τους συγγενείς τους που έχουν ανάγκη ενδιαφέρονται. Ζουν δηλαδή χωρίς πίστη στο Θεό, χωρίς προσδοκία Αναστάσεως των νεκρών, χωρίς ελπίδα μελούσης ζωής και αιώνιας ανταπόδοσης. Αλλά όσο βέβαιος είναι ο θάνατος που βάζει τέρμα στη γήινη ζωή μας, άλλο τόσο είναι βέβαιος ο ερχομός της Δευτέρας παρουσίας του Κυρίου με την αιώνια κόλαση και τον αιώνιο παράδεισο. Ο Χριστός, χριστιανοί μου, δεν έχει καμιά προκατάληψη για τους πλούσιους, γιατί και αυτοί, οι πλούσιοι, είναι μέσα στους σκοπούς της ενανθρωπίσεώς του. Ο Χριστός θέλει πάντα σ' ανθρώπους σωθήνε και εις επίγνωση αληθείας ελθήν. Ο Χριστός δεν αποκλείει κανένα από την ουράνια βασιλεία του, ούτε και τους πλούσιους. Θα ήταν παράλογο να παραδεχθεί κανείς πως ο Θεός που δίνει τον πλούτο στον άνθρωπο, ο ίδιος και τον καταδικάζει χωρίς άλλους λόγους. Πολλοί πλούσιοι άνθρωποι αναδείχθησαν μεγάλοι Άγιοι στην Εκκλησία μας, γιατί μεγάλο μέρος του πλούτου τους το αποθήκευσαν μέσα στη συμπόνια των πασχόντων συνανθρώπων τους. Πλούσιοι άνθρωποι εισήλθαν στον Παράδεισο και αυτό μας το βεβαιώνει ο ίδιος ο Κύριος στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή του πλούσιου και του Λαζάρου, όπου βλέπουμε τον πτωχό Λάζαρο στους κόλπους του Αβραάμ
μέσα στον παράδεισο. Αλλά ο Αβραάμ υπήρξε πολύ πλούσιος εδώ κάτω στη γη. Αν όμως ο πλούτος από μόνος του ήταν καταδικαστέος, ασφαλώς δεν θα πήγαινε στον παράδεισο ο πλούσιος Αβραάμ. Ο πλούτος λοιπόν από μόνος του ούτε καλό είναι ούτε κακό, ούτε σώζει ούτε κολλάζει. Σημασία έχει ο τρόπος με τον οποίο αποκτούμε τον πλούτο και ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιούμε τον πλούτο. Ο πλούτος που συλλέγεται με νόμιμη δραστηριότητα δεν μπορεί να είναι ασυμβίβαστος με τη χριστιανική μας ιδιότητα ούτε με την μεταφυσική μας τοποθέτηση. Αρκεί ο πλούτος να μην γίνει φυλακή της ψυχής μας, όπως συνέβηκε με τον πλούσιο του σημερινού Ευαγγελίου. Γιατί όταν ο πλούτος κυριεύει την ψυχή, τότε υποδουλώνει τον άνθρωπο και τον κάνει άπλιστον, άσπλαχνο, σκληρόκαρδον και άδικον. Τον πλούτον μας το δίνει ο Θεός, όχι για να τον κλείουμε στα χρηματοκιβώτια μας, αλλά για να ελεούμε τους συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη με αγάπη, για να αναδειχθούμε κοινωνικοί παράγοντες με τα έργα της αγάπης μας, με τα έργα ακόμη της ευποιίας και της αγαθοεργίας μας. Όταν ο πλούτος, ο πλούσιος, κάνει καλή χρήση του πλούτου, όταν έχει τη συνείδηση ότι είναι διαχειριστής και όχι απόλυτος κύριος των αγαθών του και είναι στολισμένος με καλά έργα, την αγάπη προς τον πλησίο, την ευποιία και την φιλανθρωπία, τότε μπορεί και αυτός, ο πλούσιος, με παρησία να παρουσιαστεί στον Χριστό κατά την ημέρα της κρίσεως για να ακούσει την φωνή του, να τον προσκαλεί και αυτόν να εισέλθει στην βασιλεία του και να γίνει συγκληρονόμος των αιωνίων αγαθών. Ευδούλε αγαθέ και πιστέ, επί ολίγα εις πιστός, επί πολλών σε καταστήσω. Εισέλθε εις την χαρά του Κυρίου σου, θα ακούσει την φωνή του δίκαιου κριτή την ημέρα εκείνη. Ας γίνουμε λοιπόν κι εμείς, αγαπητοί χριστιανοί, σπλαχνικοί, για να ελεηθούμε από το Θεό τόσο όσο το να συμπονούμε τους πάσχοντες συνανθρώπους μας και με προθυμία να τους βοηθούμε. Εξάλειψε τις αμαρτίες σου με ελεημοσύνες και τις αδικίες σου με φιλανθρωπία προς τους φτωχούς, μας προτρέπει ο Ιερός Χρυσόστομος. Γιατί τίποτε δεν εξοργίζει τόσο πολύ τον Θεό όσο το να είναι κανείς άσπλαχνος, σκληρόκαρδος. Γνωρίζω, υπογραμμίζει ο Μέγας Βασίλειος, ότι πολλοί νηστεύουν, προσεύχονται, κάνουν μετάνοιες και σταυρούς, στενάζουν, φανερώνουν όλην την ανέξοδον ευλάβιάντων, δεν αφήνουν όμως έναν οβολόν εις αυτούς που θλίβονται. Ποιος το όφελος των από τη λυπήν αρετή, διότι δεν τους δέχεται η βασιλεία των ουρανών. Για να συμπληρώσει ο Ιερός Χρυσόστομος, κι αν νηστεύεις χωρίς να δίδεις ελεημοσύνη, το πράγμα δεν θεωρείται νηστεία, αλλά χειρότερον και από την λεμαργία και την μέθη. Και γιατί αναφέρω την νηστεία, συνεχίζει και εξηγεί ο Ιερός Πατήρ. Διότι κι αν είσαι παρθένος, όταν δεν έχεις να επιδείξεις έργα ελεημοσύνης, θα μείνεις έξω του νυμφώνος Χριστού. Ας μην παρερχόμεθα λοιπόν εκείνους που βρίσκονται μπροστά στα μάτια μας και τώρα παίρνουν τη θέση του Λαζάρου της παραβολής. Σαν φιλάνθρωποι Σαμαρίτες και εμείς, με περίσσια φιλοστοργία, συμπάθειας και αγάπης ίσης προς πάντας, να προσφέρουμε έλεον και ίνον
στις πληγές της οδύνης και του πόνου του κάθε συνανθρώπου μας, του κάθε πλησίου. Γιατί τα χέρια των πτωχών αποθέτουν στα ταμεία των ουρανών αυτά που εμείς τους δίνουμε. Δανείζει Θεό ο ελαιών πτωχών, λέγει ο σοφός Σόλομον της Παλαιάς Διαθήκης στις παροιμίες του. Μακάρι εκείνοι οι οποίοι ελεούν, διότι αυτοί θα ελεηθούν, διακήρυξε ο Κύριος στην επί του όρους ομιλία του. Αρκεί να καταθέσεις τα χρήματα στα χέρια των πτωχών και αμέσως καθαρίζονται όλα τα αμαρτήματά σου, χωρίς πόνο και κόπο, διαβεβαιώνει ο Χρυσορήμωνας Χρυσόστομος. Όσο λοιπόν είναι καιρός, όσο βρισκόμαστε ακόμη στην παρούσα ζωή, ας αγοράσουμε τη σωτηρία μας με την αγάπη και την φιλανθρωπία μας. Και αν ακόμη είσαι πάρα πολύ πτωχός, πιο πτωχός και από τους ζητιάνους, 2 λεπτά να προσφέρεις, 2 σεντ μόνο, έκανες το παν. Και αν δεν έχεις και αυτά τα 2 σεντ, και αν ακόμη δώσεις, τότε ένα κομμάτι ψωμί, γιατί αυτό έχεις, ολοκλήρωσες την ελεημοσύνη σου. Γιατί η ελεημοσύνη δεν κρίνεται με το ποσό που δίδεται, αλλά ανάλογα με την προθυμία της γνώμης. Για να κάνουμε ελεημοσύνη δεν μας χρειάζεται περιουσία, αλλά προθυμία. Αντί να δώσεις μεγάλο πράγμα, δώσε την προθυμία. Εάν δεν έχεις τίποτε, δάκρυσε. Η συμπόνια, η οποία βγαίνει από την ψυχή, είναι μέγα φάρμακον δι' εκείνον ο οποίος δυστυχεί, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Μόνο έτσι, αγαπητοί μου, μόνο με τον τρόπο αυτόν, πλούσιοι και πτωχοί, μόλις η καμπάνα θα σημάνει την αναχώρησή μας από τον κόσμο αυτόν, θα είμαστε κατά πάντα έτοιμοι να αντικρίσουμε το πρόσωπο του Κυρίου και να ζητήσουμε να πάρουμε από τα χέρια Του τα κλειδιά της Βασιλείας των Ουρανών. Αμήν.